Λοιπόν, παίζω χιλάριν Ματσουκέτκο, του βουνού του δάσους, της ερημίας, της χαράδρας, το φλιβερόν τραούδ ο Μαλκαϊτέν, σαν τίλαλα εκεί που ακούεται και το σιλίκο πως φυσά πάει πολλά μακρά. Το τραούδ λέει: «Ο ήλιον μαρέν μάραντα και παλαλά χολχόνια, η ζωή παΐκον εν τελείντανε τα χρόνια. Των άλλων χρόνων, ατό το ξερόν το χορτάρ, ένα μόνο εμένα». Και τραωδεί και λέει: «Ουρπάνησας προτσίτσακον Μάρτες και Απριλές, εσύ χαίρεσαι τον καιρός γιατί μεν δεν κυλές. Έναν άμεσα στα λουλούδια του Μαρτίου του πέραν της χρονιάς. Μετά τσακαρινιλίζα και αποκουμπεί στο δέντρο και λέγνε να γλύε πεγέρασα στα δέντρα επεκούμψα. Ατάπα ελιπέθανε τα φύλλα του νερούξα. Περί ζωής και θανάτου μελέτη γίνεται χωρίς να βρεις άκρα. Η ζωή ατόσον πολλά ο λίγων, δεν ξέρω με πόσον, μπορεί να είναι και έναν λεπτό στην φύση.